και το όνομά σας θα περάσει στην ιστορία. Είστε ένας σύγχρονος ήρωας. Ήρωας με την έννοια ότι υφίσταται τις συνέπειες των πράξεών του και ότι είστε συνεπείς σε αυτά που πιστεύετε. Είναι παράδειγμα προς μίμηση. Όμως, πέρα από αυτή την ηθική τοποθέτηση, εγώ πρακτικώς θα ήθελα να σας ρωτήσω. Είναι το μόνο έγγραφο αυτό το οποίο σας προσβάλλει? Δεν έχετε πιστωτική κάρτα? Η πιστωτική κάρτα δεν έχει ισόβιο αριθμό που αναφέρεται σε μένα. Έχει αριθμό τραπεζικού λογαριασμού. Η ταυτότητα έχει ισόβιο αριθμό που αναφέρεται καθαρά στο πρόσωπό μου. Δεν σας ενοχλεί δηλαδή ο αριθμός της πιστωτικής σας κάρτας, έτσι? Οπωσδήποτε, ναι. Δεν σας ενοχλεί επίσης ότι έχετε άλλα στοιχεία, σας έχουν φακελώσει όχι μόνο εσάς και όλους μας σε άλλα συστήματα ηλεκτρονικά, όπως είναι παραδείγματος χάρη ο αριθμός της μισθοδοσίας σας ή ο αριθμός του ποινικού σας μητρώου, όπως όλα είναι το ΆΜΚΑ και ούτω καθεξής. Εκεί γιατί δεν έχετε αντίρρηση? Στο ΆΜΚΑ έχω αντίρρηση, δεν έχω παραλάβει. Δεν έχετε παραλάβει ούτε ΆΜΚΑ? Δεν πήρατε ούτε ΆΜΚΑ? Όχι, όχι. Τώρα, από εκεί και πέρα η ηλεκτρονική παρακολούθηση του πολίτη που έχει ξεκινήσει πρέπει κάπως επίσημα να αποδεικνύεται κιόλας. Μάλιστα. Επομένως, εσείς εστιάζετε το ενδιαφέρον σας και την αντίδρασή σας στη συγκεκριμένη κάρτα και στο ΆΜΚΑ. Γιατί? Γιατί με ταυτοποιεί αυτό το πράγμα. Είμαι εγώ από φυσικό πρόσωπο, γίνομαι αντικείμενο. Γίνομαι ένας αριθμός. Αυτός ο αριθμός ποιος είναι? Ο αριθμός αυτός είναι τα 3 εξάρια που θα ξεκλειδώσουν το σύστημα το ηλεκτρονικό και κάποιος απόρριτος από μένα αριθμός, ο οποίος είναι σε μορφή barcode και επικολλάται πάνω στην αίτηση που κάνω και υπογράφω για να πάρω αυτή την ταυτότητα ή το ΆΜΚΑ κτλ. Μάλιστα. Να έρθουμε στον δικηγόρο σας, τον κύριο Ζωγράφο. Τον κύριο Ζωγράφο. Κύριε Ζωγράφε, καλή σας μέρα για δεύτερη φορά. Καλή σας μέρα. Πού είναι τώρα, πού εστιάζεται το πρόβλημα από πλευράς νομικής? Μπορεί ένας υπάλληλος, διότι πέρα των άλλων ιδιωτήτων, ο αγαπητός φίλος είναι και υπάλληλος του δημοσίου, έτσι δεν είναι? Ναι, σωστά. Πού είναι το πρόβλημα? Έχει τη δυνατότητα να μην πάρει αυτό το δημόσιο έγγραφο? Κοιτάξτε κύριε Παπαδόπουλε, το θέμα μπορούμε να το θέσουμε και λίγο ευρύτερα. Είναι ζήτημα συνταγματικό. Ναι. Η υποχρεωτική χρήση της νέας κάρτας αποτελεί για τον νόμο απαραίτητη προϋπόθεση για την άσκηση πλήθους ατομικών δικαιωμάτων. Η άσκηση του δικαιώματος στην εργασία, η άσκηση του δικαιώματος στην περίθαλψη, στην ασφάλιση. Αυτά λοιπόν έρχονται σε πλήρη αντίθεση με τις διατάξεις του συντάγματος περί της υποχρέωσης της πολιτείας στο σεβασμό της αξίας του ανθρώπου, όπως υπάρχει στον αστικό μας κώδικα. Δηλαδή το να υποχρεώνεις έναν πολίτη ή έναν υπάλληλο ακόμα περισσότερο να παραλαμβάνει μια κάρτα και διαμέσου αυτής της κάρτας να ασκεί όλα τα συνταγματικά δικαιώματα είναι προφανώς παράνομο. Στην προκειμένη περίπτωση τα όργανα της πολιτείας που ασχολήθηκαν με αυτό το θέμα, και αυτοί που το σκέφτηκαν και αυτοί που το υλοποίησαν και αυτοί που το έντυσαν νομικά και το πέρασαν νομοθετικά, πιστεύω, δεν είχαν υπόψη τους αυτά τα οποία μας λέτε? Κύριε Παπαδόπουλε, αυτοί είναι εντεταλμένοι να εκτελέσουν μια συγκεκριμένη υπηρεσία. Ενεργούν δηλαδή αντισυνταγματικώς? Προφανώς. Ακούστε, για αυτά τα ζητήματα ήδη από την περίοδο της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας έχουν γίνει ερωτήσεις, θα πω από τον Μάκη τον Βορίδη, από τον Θανάση τον Πλεύρη, για την κάρτα αυτήν συγκεκριμένα. Το 2008 λοιπόν έρχεται μία απάντηση, 2008, μιλάω για την διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, έρχεται μία απάντηση από τον κύριο Ζώη, ο οποίος τότε ήταν υφυπουργός εσωτερικών, ο οποίος λέει ότι ο πολίτης θα δύναται να χρησιμοποιήσει εναλλακτικά και την παρούσα κάρτα και την παρούσα ταυτότητα και την παρούσα διαδικασία ταυτοποίησής του. Έρχεται μετά η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, η οποία ανακρούει πρίμνα και λέει ότι δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση και όλοι είναι υποχρεωμένοι να παραλάβουν αυτή την κάρτα. Να σας πω δε ότι στηρίζεται η απόφαση αυτή της κυβέρνησης σήμερα στην νομοθεσία η οποία ψηφίστηκε επί Νέας Δημοκρατίας, γιατί λέγατε κάτι πολύ ωραίο προηγουμένως, που λέει το εξής, να μην σας μπερδεύω με άρθρα, είναι ένας νόμος του 2008, 3655, και λέει το εξής σε ένα του άρθρο.
από την ίδια ως άνω ημερομηνία, γιατί αυτό ξέρετε έπρεπε ήδη να έχει εφαρμοστεί από τον Ιούνιο του 9 και δεν εφαρμόστηκε γιατί πήρε αναστολές. Από την ίδια ως άνω ημερομηνία ουδής δύναται, κολλάει με αυτό που διαβάζετε προηγουμένως, να απασχοληθεί ως μισθωτός ή αυτοαπασχολούμενος, να ασφαλιστεί, να καταβάλει ασφαλιστικές φορές, να εκδώσει ή να ανανεώσει βιβλιάριο ασθενείας, να δικαιωθεί, να εισπράξει συντάξεις και γενικότερα πάσης φύσεως παροχές, επιδόματα και βοηθήματα, εάν δεν διαθέτει τον αριθμό. Αυτός που έγραψε αυτό το κείμενο αντέγραψε τον Ιωάννη της Αποκαλύψεως. Αυτό λέω που και εγώ. λέει ακριβώς επιλέξει, έτσι, ακριβώς ότι δεν μπορεί, ένα λεπτό να το βρω ακριβώς, να σας το διαβάσω όπως το διάβασα και προηγουμένως, ότι ενεργεί και αποκλεισμό ώστε κανείς να μην μπορεί να αγοράσει, ώστε κανείς να μην